Εδώ, καλημέρα καταρχήν. Είναι ο κόσμος αγανακτισμένος, μαζεμένος εδώ στον μπλόκο της Αλεξάνδρειας, στον κόμβο του Μισελίου. Δεν μπορεί να κρατηθεί εύκολα. Έχουν αγανακτήσει. Το ασφαλιστικό μπαίνει προς ψήφιση, δεν πρέπει να περάσει. Το φορολογικό είναι ένα θέμα το οποίο θα κοιτάξουμε να το φέρουμε σε συζήτηση τώρα. Αυτοί θέλουν να το περάσουν αργότερα, όταν εμείς θα βγούμε στις δουλειές. Δεν γίνεται. Όλα πρέπει να ξεκινήσουν από μηδενική βάση σε συζήτηση με τον κόσμο που είναι στα μπλόκα. Είστε αποφασισμένοι? Είμαστε αποφασισμένοι γιατί μέχρι τώρα νομίζαμε ότι το κράτος θέλει να μπει συνέτερος στα χωράφια και στην περιουσία μας. Αυτή τη στιγμή θέλουν να γίνουμε εμείς υπάλληλοι στις δουλειές μας. Με ένα μηδενικό εισόδημα που θα απομένει δεν θα μπορούμε να καλλιεργήσουμε, δεν θα μπορούμε να ταΐσουμε την οικογένεια. Είμαστε αποφασισμένοι από μηδενική βάση να τα πάρουν πίσω και το ασφαλιστικό και το φορολογικό και να τα ξεκινήσουμε από την αρχή. Για όλους τους κλάδους. Δεν είναι μόνο για τους γεωργούς, είναι για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Πλήττονται όλοι. Έχουμε μαζί μας τη στήριξη του Εμπορικού Συλλόγου Αλεξάνδρειας, έχουμε μαζί μας τον Ιατρικό Σύλλογο Ηματίας, το Δικηγορικό Σύλλογο Ηματίας. Περιμένουμε να έρθουμε σε επαφή για να κάνουν και αυτοί κάποιες διαμαρτυρίες εδώ στον μπλόκο το δικό μας. Έχουμε μαζί μας όλον το λαό της Ηματίας και πιστεύω ότι όλο το λαό της Ελλάδος. Όλοι είναι μαζί μας. Όλοι έχουν συμφέροντα που θίγονται και αυτά τα συμφέροντα είναι πια επιβίωσης και όχι το αν θα είμαστε του χρόνου σε καλλιέργεια ή όχι. Σβήνουμε μέσα σε μία βραδιά.